Ωρε γάμο το σπίτι σου! Ποιος το έκανε αυτό? Να ακούτε. Έλα τώρα! Είσαι σοβαρός! Με καλείς όταν είμαι σε fight με τη Riven! Άρα μ' ακούς τώρα. Ναι, Εντάξει, έλα πούμε. τώρα, τι έκανες? Ξέρεις ότι εγώ δεν κοίταζα, έτσι. Γαμό. Sorry για το rage απλά. Το έχω πάθει. Ξέρω που πέρασες, αλλά δεν έβλεπα τι έκανες. Ήμουν στο base. Κάνω δεξί κλικ στο top lane και μετά δεν βλέπω τίποτα. Εντάξει. Και ξέρω εγώ η Riven είναι top. Η Riven ήρθε top τώρα. Ναι, αλλά με πήρε. Το είδαμε. Πήρε και ένα extra long short πουτάνα. Απλά βάρα την. She has no power here. Ας και εγώ άμα κάτσε. Επειδή θέλω να έχω sound, το ξανανοίγω. Δεν με νοιάζει αν θα κουφαθεί κανείς, δεν με νοιάζει. Απλά το ανοίγω. Ακουφαίνεσαι. Χάνεις την ακοή σου Θανάση ή όχι? Όχι. Σίγουρο, γιατί μπορεί να τη χάνεις τώρα. Όχι. Απλά γιατί είναι απλά έλεος. Είναι απλά ότι... Ξέρεις πως ακούγεται? Πώς? Το hit ακούγεται ένα... Λοιπόν, sucks for you. Ή δεν με ακούτε ή ακούτε αυτό το boom. Αντώνης, το ακούς? Ποιο boom? Τώρα Εγώ δεν ακούω τίποτα, εμένα δεν με πειράζει βασικά καθόλου. Ακριβώς. Μόνο εσύ το... Γιατί τώρα δεν ακούγεται, σας είπα κι εγώ, τώρα δεν ακούω τίποτα σου είπα. Τότε θα φωνάζω για να μ' ακούς. Όχι, δεν Κατάλαβα τι λες, απλά σε πειράζω. Χάθηκε όλο το game τώρα επειδή έκανε κόλλο. Επειδή, Θανάση, δεν είσαι ο μόνος που θα το κουβαλήσει και αμέσως επειδή δεν πήρες ένα kill το χάνουμε. Δεν είπα γι' αυτό, είπα ότι αφού έτσι κάνεις. Αφού έτσι κάνεις. Λέω επειδή η Riven πήρε kill. Δεν με νοιάζει εγώ που ψόφισα, με νοιάζει που πήρε kill κατασενημένη. Θα την έτρωγες δηλαδή αν δεν σε έπαιρνα? Ναι, θα την κάιταρα. Nice Q. I know, thank you. Πάει σταθερό. Μόλις πάμε level 6 θα τις κάνουμε wombo, εντάξει. Well, fuck you. Wait, I have my reason. Νίκης, oh my... I'm satanic. I totally didn't expect that. Όσοι το έχουν πείσει, πρέπει να είμαι careful. You liked this? I hope you did.